Ο συλλεκτικός τόμος Μίκης Θεοδωράκης, 100 με περίπου 200 τεκμήρια από το αρχείο του και κείμενα φίλων, συνοδοιπόρων και συνεργατών του, παρουσιάστηκε χθες στο Μέγαρο Μουσικής, παρουσία του Υπουργείου Πολιτισμού. Το Λεύκομα περιλαμβάνει και ένα συλλεκτικό 45 με ηχητικό υλικό από τον ίδιο τον συνθέτη και κυρίως τους γονείς του να τραγουδούν τη μουσική και τα τραγούδια του. Ο Μίκης Θεοδωράκης δώρισε το αρχείο του στη μουσική βιβλιοθήκη του Συλλόγου «Οι Φίλοι της Μουσικής» του Μεγάρου Μουσικής Αθηνών το 1997. Μετά το θάνατό του, οι δράσεις και οι εκδηλώσεις που οργάνωσαν για να τιμήσουν τη ζωή και το έργο του μεγάλου συνθέτη είναι πολλές, ειδικά εντός του 2025, έτους αφιερωμένου στη μνήμη του. Τελευταία στη σειρά είναι η δίγλωση έκδοση του αφιερωματικού λευκόματος Θεοδωράκης 100. Αυτό λοιπόν είναι ένα βιβλίο φόρος τιμής, θα λέει κανείς. Ελπίζω να λειτουργήσει σαν παρακαταθήκη για το μέλλον, για το τι ήταν ο Θεοδωράκης. Είναι μοναδικό γιατί περιέχει πάνω από 200 τεκμήρια αρχαιακά, δομημένα σε 10 ενότητες για τη ζωή και το έργο του Μίκη Θεοδωράκη, και τα οποία συνοδεύονται και με ένα κείμενο, κάποιες φορές πρωτότυπο, κάποιες φορές επαναδημοσίευση, όπως ας πούμε για παράδειγμα ένα κείμενο που είχε δημοσιευθεί στην επιθεώρηση τέχνης το 1964 του Οδυσσέα Ελίτη. Και επίσης είναι σημαντικό αυτό το Λεύκομα γιατί περιλαμβάνει και ένα συλλεκτικό 45 με ηχητικό υλικό, όπου ακούμε και τον ίδιο το Μίκη να τραγουδάει, αλλά και κυρίως τους γονείς του να τραγουδούν τη μουσική και τα τραγούδια του. Στην παρουσίαση του Λευκόματος συμμετείχαν ο Μάκης Μάτσας, που αφηγήθηκε γλαφυρά πώς μπόρεσε να πείσει το Θεοδωράκη να αφήσει τη δισκογραφική Κολούμπια και να συνεργαστεί στο εξής με την Μίνος Μάτσας, εν μέσω δικτατορίας, αλλά και τα λόγια της Άννης Ραγιά, υπεύθυνη των εκλεκτών εκδόσεων Μέλισσα, που ανέλαβαν την υλοποίηση της απαιτητικής έκδοσης Θεοδωράκης 100. Ο ενθουσιασμός μας υπήρξε άμεσος και βαθιά προσωπικός, καθώς πέρα από την παρουσία της μουσικής του Θεοδωράκη στο οικογενειακό μας περιβάλλον, ο πατέρας μας, Γιώργος Ραγιάς, μας είχε μεταφέρει προσωπικές μαρτυρίες από τη Μακρόνισσο, όπου υπήρξε συγκρατούμενος και συνοδοιπόρος του συνθέτη. Τόσο τα εκθέματα της έκθεσης «Ο Γαλαξίας μου», όσο και το Λεύκομα που μόλις κυκλοφόρησε, προέρχονται από το αρχείο Θεοδωράκη, το μεγαλύτερο σε όγκο αλλά και σε επισκεψιμότητα αρχείο που διαθέτει η Μουσική Βιβλιοθήκη του Μεγάρου Μουσικής Αθηνών, καθώς προσελκύει καθημερινά πλήθος επισκεπτών, όχι μόνο ερευνητές, αλλά και φοιτητές, δημοσιογράφους και μουσικόφιλο κοινό.